Πήρα να σας ενημερώσω για το ρεπορτάζ ως όφιλα, ως δημοσιογράφος και σας πήρα να μου πείτε εάν εσείς είσαστε ο διαχειριστής του blog Τρομακτικό. Και αν θέλετε να μου πείτε το όνομά σας. Με πάσα ειλικρίνεια ότι οι διαχειριστές εμείς δεν κάνουμε business εδώ. Τι πάει να πει, κύριε, είσαστε ο διαχειριστής ή όχι, τι πάει να πει αυτό? Δεν υπάρχουν διαχειριστές εμάς. Δεν υπάρχουν διαχειριστές. Θα πείτε εσείς κανένα διαχειριστή, να μου το πείτε και εμένα και να μου πείτε εντάξει, βρήκα το διαχειριστή. Κάντε εσείς το μεγάλο σκάνδαλο και το μεγάλο θέμα. Κοιτάξτε, να σας πω κάτι, όταν απειλείται η ζωή ενός ανθρώπου, κύριε, με συγχωρείτε, είναι σκάνδαλο. Να απειλείται εντελώς η ζωή, αγαπητέ κύριε Δούση. Αυτό το κρίνει ο κόσμος και η δικαιοσύνη δεν το κρίνετε εσείς. Ναι, εμείς έχουμε άλλη φιλοσοφία. Ούτε απειλούμε, αν απειλούσαμε η Γαδά ξέρει ποιοι είμαστε, θα μας είχανε μέσα τώρα. Ωραία, αυτό αν σας ξέρει η Γαδά, κύριε, θα το μάθουμε εντός των επόμενων ημερών, διότι σας ενημερώνω ότι έχει ενημερωθεί σχετικά ο κύριος Φακιανάκης. Και ξέρετε πώς βάλατε ένα μαγνητοφωνάκι 14 χρόνια την κάνω αυτή τη δουλειά. Τώρα, πλάκα μου κάνετε. Μα άμα την κάνετε 14 χρόνια, ποιος είναι ο λόγος να κρύβεστε, μπορείτε να μου πείτε? Πώς αφήσατε να διαστήρετε το δικό μου όνομα 2 χρόνια και δεν βγαίνετε να πείτε ποιος είσαστε? Κύριε Δούση. Το ξέρετε, κύριε, ότι με έχουν πάρει δεκάδες άνθρωποι τηλέφωνο, επώνυμοι δημοσιογράφοι, για τις αλητίες που τους έχετε γράψει στο blog Τρομακτικό. Με έχει πάρει η Τατιάνα η Στεφανίδου να μου πει ότι γράφετε αλητίες. Με έχουν πάρει επιχειρηματίες να μου πούνε ότι τους γράφετε αλητίες. Αυτό θεωρείτε ότι είναι λίγο? Πώς εσείς μπορέσετε να παίξετε με τη ζωή ενός ανθρώπου 2 ολόκληρα χρόνια? Κύριε Δούση, 2 χρόνια παίζατε εσείς. Εγώ έπαιζα. Είναι ντροπή σας και μόνο που το λέτε, κύριε. Είναι ντροπή σας. Να σας πω κάτι. Θα αποδειχθεί περίτερα να ποιος είσαστε και θα ήθελα να δω πού θα βρείτε, πώς το λένε, τρύπα να κρυφτείτε μετά. Πού θα βρείτε? Πάλι με απειλείτε. Όχι, δεν σας απειλώ καθόλου. Απλά να σας πω κάτι. Είναι πολύ. Τρύπα να κρυφτώ. Να σας πω κάτι, δεν σας απειλώ. Να σας πω κάτι. Δεν σας ξέρει κανένας, αλλά από την ντροπή σας θα κρυφτείτε, κύριε. Να το ξέρετε αυτό. Θα είναι πολύ μεγάλη ντροπή όταν αποδειχθεί ποιος ακριβώς είσαστε. Να βάλουμε μια ανωτελεία και να σας πω κάτι τελευταίο. Να μου πείτε τι θέλετε. Να μου πείτε το όνομά σας, εγώ θα ήθελα. Μπορείτε? Έχετε τη δυνατότητα αυτή να μου πείτε το όνομά σας? Το ξέρετε, γιατί θέλετε να σας πω. Είσαστε ο Άγγελος Γιονής? Εντάξει. Είσαστε? Θέλετε να... Ναι ή όχι? Είσαστε? Ναι ή όχι? Θέλετε να είμαι αυτός, κύριε Δούση? Όχι, δεν θέλω τίποτα εγώ. Τι παίζουμε παιχνίδι? Είσαστε ναι ή όχι? Αυτός. Να έχετε τώρα στο τέλος τον ανδρισμό να πείτε ναι ρε, εγώ είμαι αυτός. Λοιπόν, όχι, δεν είμαι αυτός, κύριε. Δεν είσαστε αυτός, ωραία. Άρα δεν είστε όμως και η κυρία, δεν είσαστε όμως και η κυρία Βουρδουμπά, φαντάζομαι, που της ανήκει το τηλέφωνο. Όχι βέβαια. Εντάξει. Δεν είσαστε όμως. Ούτε μένετε στην οδό Φιλαδελφίας, στις Αχαρνές. Ούτε έχετε το τηλέφωνο 210 24 68 κτλ.